Το γήπεδο της Ιωνίας των Διαβατών, δηλαδή, θα σας μεταδώσουμε το παιχνίδι μεταξύ του Ιωνικού εναντίον του Ελευθεριακού στα πλαίσια της Α1, της Α1 κατηγορίας της Έψιμη. Και ενός λεπτού σιγή για τον 20χρονο αδικοχαμένο ποδοσφαιριστή στην Καρδίτσα. Και έναρξη του αγώνα Ιωνικός εναντίον Ελευθεριακού. Για τον Τσακίρη Τσακίρης με διπλή προσπάθεια. Για να δούμε τώρα, είναι offside όμως, δεν υπάρχει φάση, είναι ως φάση μη γενόμενη αυτή. Ήταν offside ο Κολέτσι. Και δεν πέρασε η μπάλα, Σακόγλου τώρα, Σακόγλου πάντα. Σακόγλου προσπαθεί μες στην περιοχή, θα γίνει το shoot. Η μπάλα στα αλήθεια. Η μπάλα στα αλήθεια και 1-0 ανοίγει το σκορ. Εδώ η ομάδα του Ελευθεριακού θα κάνει το 1-0. Μέσα σε έξαλλους πανηγυρισμούς από τον Λάμπρου. Ιωνικός Ελευθεριακός 0-1. Για να δούμε. Θες και πάλι μέσα στην περιοχή, θα περάσει από όλους η μπάλα και νέο κόρνερ. Πολύ μεγάλη φάση αυτή. Τελευταία στιγμή μπόρεσε και ο Παπαδόπουλος και απεσόβησε τον γκολ. Για να δούμε τώρα κόρνερ. Εκτελέστηκε το κόρνερ. Η κεφαλιά και πολύ καλή φάση, η κεφαλιά από τον Λιόντα που κατέβηκε μπροστά χωρίς όμως να κατορθώσει να σημειώσει κάτι. Αυτή να βγάλει τον Κολέτσι. Κολέτσι μέσα στην περιοχή. Κολέτσι κόντρα και μεγάλη απόκρουση από τον Παπαδόπουλο που πρόλαβε και βγήκε. Θα πεσοβήσει τον κίνδυνο. Τσακίρης. Κατεβάζει ο Κοπάτσι, θα χάσει την μπάλα και από τον Καρσαβίδη αρχικά. Τώρα ο Λάμπρου, Σακόγλου και σηκώσει ο βοηθός. Θα σηκώσει. Εκτελέστηκε μέσα στην περιοχή, θα περάσει από όλους και τελευταία στιγμή θα τη βγάλει ο Καρσαβίδης, κόρνερ. Είναι τώρα πολίτης το κόρνερ. Εκτελεί ο πολίτης, πήδηξαν πολλοί παίκτες. Η μπάλα δεν θα φύγει τώρα και τον γκολ. Τον γκολ εκεί από τον Νόικο και 1-1. Ο Νόικος θα είναι αυτός, θα γίνει κάτοχος της μπάλας ο Νόικος και θα κάνει το 1-1, θα ισοφαρίσει και το παιχνίδι και πάλι από την αρχή. Ιωνικός, Ελευθεριακός, 1-1. Δεν πέρασε από τον Ακούτα. Πάνω στην κίνηση κατευθείαν φοβερό αυτό το σούτ του Κολέτσι πάνω στην κίνηση και μεγάλη απόκριση από τον Παπαδόπουλο. Ίσως η καλύτερη και πιο θεματική φάση στο παιχνίδι αυτή η φάση για την ομάδα του Ιωνικού. Εκτελέστηκε μέσα στην περιοχή η κεφαλιά του Νοϊκού και τελευταία στιγμή θα τη βγάλει ο τερματοφύλακας Παπαδόπουλος λιώντας με το δεξί της σέντρα. Θα βγάλει ο Καρασαβίδης. Έναρξη. Έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου εδώ στην Ιωνία. Ιωνικός Ελευθεριακός στο 1-1. Και τώρα προσπαθεί, για να δούμε το απ' την άλλη μεριά τώρα. Εκεί είναι ο Θωμαίδης στο σουτ και η μπάλα θα κατάληξει out. Πολύ μεγάλη ευκαιρία, πολύ μεγάλη φάση για την ομάδα του Ελευθεριακού που μπήκε πολύ δυνατά με τον Θωμαίδη. Για να δούμε τώρα. Πολίτης. Η κεφαλιά μες στην περιοχή, το σουτ και πολύ μεγάλη ευκαιρία από τον Κολέτσι. Πρώτα η κεφαλιά και μετά το σουτ του Κολέτσι, παρέμεινε το 1-1, δεν θα μπορέσουν δύο φορές οι παίκτες του Ιωνικού. Λιώντας κατευθείαν, θα τη βγάλει τον τερματοφύλακας εκεί ο Παπαδόπουλος και νέος σουτ από τον Τσακίρη, πολύ μεγάλη φάση, ο Παπαδόπουλος όμως θα πει όχι, μεγάλη απόκρουση. Τσιτηρίδης. Τσιτηρίδης, το σουτ που θα γίνει και μεγάλη απόκρουση, για να δούμε το Ασακόγλου και δεύτερη φορά εκεί, δεύτερη φορά ο Κανδυλάπτης θα πει όχι, πάνω κάτω οι φάσεις και από τις δύο πλευρές του γηπέδου. Αρμά!
τώρα, Κολέτσι. Μόνος ήταν ο Κολέτσι, η μπάλα τώρα θα καταλήξει κόρνερ. Μετά την παρέμφυγε του και Χαγιά. Σταμάτησαν οι παίκτες του Ελευθεριακού, νόμιζαν ήταν offside, βγήκε ο Κολέτσι, πλάσαρε, αλλά ο Παπαδόπουλος σε καλή μέρα σήμερα δύο φορές θα τη διώξει. Το 14 μπήκε το νεαρός. Και ένα διευθυντής εδώ για το σουτ που θα γίνει και το γκολ. Το σουτ και το γκολ. Και 2-1, ο Μούρι ήταν αυτός. Οι παίκτες του Ιωνικού είναι αυτοί οι οποίοι το πανηγυρίζουν. Εκεί όλοι οι παίκτες, ο Μούρι ήταν αυτός που έκανε τον γκολ. Ενώ υπάρχουν διαμαρτύρες έντονες στο κέντρο του γηπέδου, εκεί όπου οι παίκτες του Ελευθεριακού διαμαρτύρονται για φάουλ πιο μπροστά στον διαιτητή. Ο διαιτητής περιμένει στο κέντρο. Για να μην δεν ξέρω τι είδα τώρα. Θα το κατακυρώσει, δεν ξέρω τώρα τι γίνεται. Είναι ένας χαμός. Για να θα δω σέντρα. Κανονικά μετράει τον γκολ μετά από πολλές διαβουλεύσεις. Κανονικά μετράει τον γκολ. Για να δούμε τώρα, κάθονται κάτω οι παίκτες του για διαμαρτυρία. Δεν σηκώνονται οι παίκτες. Για να δούμε τώρα. Κάθονται κάτω όλοι οι παίκτες του Ελευθεριακού. Για να δούμε τώρα. Όλοι οι παίκτες του Ελευθεριακού κάθονται κάτω. Βλέπετε, οι παίκτες του Ελευθεριακού κάθονται κάτω. Δεν θέλουν να συνεχίσουν. Ο διαιτητής κατευθύνεται στα αποδυτήρια. Οι παίκτες του Ελευθεριακού είναι κάτω για διαμαρτυρία και οι διαιτητές βλέπουμε κατευθύνονται στα αποδυτήρια. Δεν ξέρω τη συνέχεια του αγώνα. Ξεκίνησε πάλι το παιχνίδι. Ξεκίνησε και πάμε να δούμε τη συνέχεια. Παίζουν πασίτσες τώρα οι παίκτες. Παίζουν πασίτσες οι παίκτες, δεν πάνε μπροστά. Θέλουν μάλλον να δείξουν έντονα τη διαμαρτυρία τους με την, αυτή την κατάσταση. Βλέπετε εδώ οι παίκτες του Ελευθεριακού αλλάζουν μεταξύ τους μπασίτσες ο ένας τον άλλον για διαμαρτυρία προς τον διαιτητή κύριο Βρίνιο. Δεν πάνε μπροστά. Ψακόγλου τώρα εκεί με τον Λάμπρου και αυτούς τους παίκτες υπόλοιπους. Πάνε πίσω οι παίκτες του Ιωνικού, βλέπουν. Έχουμε καταστάσεις που δεν είναι καλές σίγουρα για το ποδόσφαιρο της Θεσσαλονίκης γενικά. Από μια κατακύρωση γκολ από το διαιτητή, ο οποίος πήγε στα αποδυτήρια πριν από λίγο και δυστυχώς δεν έχουμε συνέχεια. Εδώ βλέπετε, δεν υπάρχουν λόγια, δεν μπορούμε να κάνουμε περιγραφή. Δεν υπάρχει περιγραφή στο θέμα, σε όλο αυτό το θέμα. Θέλω το βίντεο, Ο Ελευθεριακός ζητάει το βίντεο επίσημα. Το βίντεο όλο. Ακούτε, για να δούμε εδώ. Θέλω. Έχουμε τον κύριο Ευθυμιάδη εδώ. Έχουμε κοντά μας. Υπάρχει έντονη διαμαρτυρία. Απαράδεικτη η διαιτησία. Διαμαρτυρόμαστε καταφανέστατα. Βλέπετε ότι ξεφτυλίζεται το άθλημα. Με αυτούς τους ανθρώπους ξεφτυλίζεται το άθλημα. Ορίστε, δέστε τα. Θα σας παρουσιάσουμε, κυρία Επιτροπή της Ένωσης και Πρόεδρε της Ένωσης, το τι συμβαίνουν τώρα τρεις αγωνιστικές στους αγώνες του Ελευθεριακού. Σήμερα είναι το βίντεο που ξεκάθαρο θα το πάρετε και θα το δείτε και εξετάσετε το. Και τιμωρήστε μας πάλι όπως μας τιμωρήσατε με τον Παύλο Μιλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Αυτά λοιπόν από εμάς. Αυτά λοιπόν από εμάς. Να είστε καλά.